Αμέ. Πήγε το ποδοσφαίρο, γεια σας από το γήπεδο Αγίου Κωνσταντίνου, 20 Σεπτεμβρίου 2014 και η ομάδα του Άρη φιλοξενεί την ομάδα των Καμένων Βρούν. Η ομάδα του Άρη που προέρχεται από μια μεγάλη νίκη και μάλιστα εκτός έδρας αυτή της Αταλάντης με 2-0 χάρη σε 2 γκολ του Μπουσάη. Αντιθέτως η ομάδα των Καμένων Βρούν που πήρε ξεκούραστα τους 3 βαθμούς ενώ ήταν να παίξει με την ομάδα του Αχιλλέα Δομοκού, μια ομάδα η οποία δεν κατεβαίνει στο πρωτάθλημα. Έτσι λοιπόν είναι η δεύτερη αγωνιστική για το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας. Πρώτο παιχνίδι για τα Καμένα Βούρλα επίσημο για τη χρονιά του 2014. Και ο Τζουβάρας τώρα θα δώσει το σύνθημα στον Καλύβα. Καλύβας εκτελεί, καλοκτυπημένο μέσα στην περιοχή, κεφαλιά. Θα γίνει εκεί από τον Μόρι. Μπάλα από τον τράβει στον Κουτσούκα, θα καταλήξει out. Πρώτη καλή στιγμή εδώ για τους φιλοξενούμενους. Τσούκαλος. Κουτσούκος, ωραία κίνηση, θα αφήσει για τον Χριστοδούρο που είναι γρήγορος. Απειλητικά ο Χριστοδούρο κρατά την μπάλα στην περιοχή, ανακρατεί και πέναλτι. Πέναλτι εδώ και ο Τζοβάρος πολύ κοντά στη φάση. Όλα είναι έτοιμα να εκτελεστεί αυτό το πέναλτι. Μιχάλης Καλύβας, έτοιμος απέναντι τον Κουρκολιώτη. Καλύβας εκτελεί, η μπάλα στα αλήθεια. 0-1 στο 12 πολύ νωρίς. Ανοίγει το λογαριασμό η ομάδα των Καμένων Βούρων εδώ μέσα στο γήπεδο Άρη Αγίου Κωνσταντίνου. Με αυτή την ωραία εκτέλεση φάουλ του Μιχάλη Καλύβα απέναντι που κέρδισε ο Χριστοδούλου. Άρα Νάσης θα μπει στην φάση πιο γρήγορος από όλους, θα κερδίσει την μπάλα. Στριφογυρίζει, θα κάνει και την σέντρα. Θα γίνει το σουτ, κόντρες και κόρνερ. Καλή στιγμή εδώ για την ομάδα του Άρη. Θα πάρει την κεφαλιά, Ρίζος, Μπέσας. Μπέσας και πάλι. Μπέσας θα κερδίσει ο Κουτσούκος. Κουτσούκος κρατά την μπάλα. Κουτσούκος έχει κάνει το σουτ. Καλή στιγμή για την ομάδα των Καμένων Βούρων να κάνει τα τέρματά του, το 2 θα χαθεί. Εδώ βλέπουμε τον Γιάννη Ζαλαώρα, παλιός τερματοφύλακας του Άρη και τώρα προπονητής, μάλιστα τερματοφυλάκων, ήταν στην ομάδα της Νίκη Βόλου που ανέβηκε στην Α Εθνική. Μετά ξεκίνησε στη Λάρισα, όμως εκεί έβγε ο προπονητής στο δίδυμο, έβγε και ο Γιάννης Ζαλαώρας. Πολύ καλή δουλειά στην ομάδα της Νίκης. Ο Γιάννης Ζαλαώρας δεν ξεχνά την ομάδα του Άρη, πολύ κοντά, μιας και βρέθηκε εδώ. Μένει στα Καμένα Βούρλα, όμως η καρδιά του είναι στην ομάδα του Άρη, μιας και αγωνίστηκε πολλά χρόνια. Ο Μαργανίδης θα αφήσει έξω την μπάλα για τον Αντωνίο, για τον Κουτσούκο. Κουτσούκος κρατήσει την μπάλα, θα κάνει και το σουτ. Κουρκολιώτης με διπλή προσπάθεια θα πέσει, θα μπλοκάρει την μπάλα. Καλή σκέψη εδώ που θα κατεβάσει την μπάλα. Θα αφήσει για τον Ασπιώτη. Ο Ασπιώτης θα βρει τον Κιούνης τώρα. Ο Κιούνης θα δώσει ωραία για τον Ασπιώτη. Ξεκούρασε θα δίνει ο Ασπιώτης. Θα γυρίσει την μπάλα στον Άσπιο. Ο Άσπιος θα πιάσει το σουτ. Καλό αριστερό σουτ. Έξω μεγάλη. Θα πάρει σε Ρίζος, Καλύβας. Ο Αργανίτης κατεβάσει την μπάλα. Ωραία. Θα βρει τον Μόρι από αριστερά. Το Μόρι θα βρει τον Βαργανίτη. Το σουτ μπάλα. Σουτ του Κουτσούκου. Εκπληκτικό γκολ εδώ από τον Φώτη Κουτσούκου στο 55. Η ομάδα του Δημήτρη Πούλου σφραγίζει την νίκη, πιστεύω, στο μεσό το 0-2 που πραγματοποιεί ο Φώτης Κουτσούκος με αυτό το δυνατό αριστερό σουτ, δεξί σουτ που έκανε μέσα από την περιοχή σε αυτή την οργανωμένη ωραία επίθεση που έγινε. Θα βρει τον Καλύβα μέσα στο κόρο του κέντρου, αυτό θα δώσει το Γουριώτη. Ο Γουριώτης θα κάνει την παλιά για τον Τομόρι. Τομόρι μέσα στην περιοχή, άδεμα μικρός Τομόρι, προσποιήσει στο σουτ. Τον Κουρκολιώτης θα πει όχι εδώ. Πρέπει να πούμε εδώ ότι τα αδέρφια του Μόρι έπαιζαν, αγωνιζόντουσαν στην ομάδα του Ριγενείου. Θα είχε ανακαλύψει ο Δημήτρης Γιαννοδάκης, ένας άλλος μεγάλος παίκτης που πέρασε από πολλές ομάδες και από την ομάδα της Ισλαμίας. Αλλά οι ομάδες πέρασε στην Αθήνα ήταν πάρα πολλές. Καλός χειριστής της μπάλας, καλό αριστερό. Ο Δημήτρης Γιαννοδάκης άφησε εποχή. Ενώ πέρυσι είχε την ομάδα της Αμφίλης σαν προπονητής, την οποία την ανέβασε στην Α κατηγορία. Η ομάδα της Αμφίλης που ποτέ δεν δήλωσε συμμετοχή όμως σε αυτό το πρωτάθλημα. Τα καλύτερα λόγια έχει να λέει ο Γιαννοδάκης για τους αδερφούς του Μόρι. Έμπειρο μάτι, δεν έχει και άδικο. Βγάζουν μάτια εδώ, ειδικά ο μικρός.
στο σημερινό παιχνίδι. Παραμένει όμως να δούμε και τον μεγάλο, που δεν σας κρύβω, εγώ τον έχω δει να αγωνίζεται, είναι και αυτός πολύ καλός. Δημήτρης Διανδάκης που βρίσκεται σήμερα στο σημερινό παιχνίδι, παρακολουθεί τις δύο ομάδες.